Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που παίζω για να πάμε win streak 100 μαζί με τον Μάριο. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε παίζουμε με καινούριο άτομο και έχουμε και οι δύο ένα κακό account και ξεκινήσαμε να παίζουμε να δούμε πόσα μπορούμε και έχουμε φτάσει 99. Βλέπετε εδώ το προφίλ του από το ένα account και θα δείτε και το άλλο τώρα. Νάτος εδώ πέρα. Και φυσικά έχω και εγώ το άλλο μου account εδώ. Έχω και εγώ αυτό το account. Όπως βλέπετε έχω ξεκλειδώσει τα πάντα. Όμως εδώ είμαστε για ένα λόγο. Για να πάμε 100 win streak και ξεκινάμε. Αλλά περάσαμε τον Γκάνι και στην Ελλάδα. Ναι, περάσαμε τον Ντέντε. Λοιπόν, Ντέντε, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, γράψε σχόλιο. Θέλουμε και οι δύο να παίξουμε ένα β1 με σένα. Ξέρουμε ότι μπορείς να μας περάσεις με κλειστά τα μάτια. Αλλά είναι λίγο απίστευτο αυτό που έχουμε κάνει. Ξεκινάμε, παιδιά. Πάμε να γράψουμε ιστορία. Βλέπετε ότι είναι λίγο χάλια και το power, τα τρόπαια. Ναι, θα μπορούσα από το main να είχα φτάσει πόσο, 30.000. Ναι, ο Μάρος είχε σταματήσει για μια περίοδο να παίζει. Λοιπόν, ναι, πάρα πολύ, πάνω από χρόνο. Ναι, 4 ομάδες, παιδιά. 3 ομάδες. Ναι, Έλα, Τόνι, εδώ πάει. ναι, 100 win streak. 100. Έλα. Πρώτη. Ναι, 100 win streak, παιδιά. Πραγματικότητα. Τόνι, το πραγματικότητα. 100. 100 ρε. Δείτε εδώ, παιδιά, δείτε εδώ. Πάμε εδώ, leaderboard. Ο καλύτερος Έλληνας με διαφορά 93 και εμείς 100. 100. Πάμε να περάσουμε τώρα το πρώτο καλύτερο του κόσμου σε win streak. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει περίπτωση να βρεθεί part 2. Δεν είναι σίγουρο. Αν καταφέρουμε να πάμε 118, φτάνουμε τον πρώτο στον κόσμο. Οπότε μπορεί να βρούμε και δεύτερο βίντεο. Δείτε εδώ. Εσύ 190. Ναι, ο δεύτερος έχει 190, αλλά εμείς θα περάσουμε τον πρώτο, γιατί όλοι έχουν πολύ μετά. Έχουμε περάσει και τον τρίτο εντωμεταξύ. Έχουμε περάσει τον τρίτο. Αλλά εδώ είμαστε οι πρώτοι. Οπότε, Ντέντε, αν θες, σε παρακαλώ πολύ, ξέρω είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Αν τυχόν δεις το βίντεο, σε παρακαλώ, σε γράψε σχόλιο να σου στείλω το ID να παίξεις ένα β1 με τον καθένα μας. Οπότε, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Μπορεί να έχουμε part 2 και από εμάς, γεια!